Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε και πραγματικά θα μου δώσετε μεγάλη χαρά αν μου γράψετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Γιατί νιώθω πολύ μεγάλη χαρά και ευτυχία και σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Άρα, εάν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link, γιατί εγώ θέλω τα βίντεό σας να είναι εκεί και εσείς να τα βλέπετε όσες φορές επιθυμείτε. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Η αλλαγή που περιμένεις στη ζωή σου έρχεται. Εύχομαι να είναι καλή και ευλογημένη για όλους σας. Πάμε να επιλέξετε. Ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ με τη δική σας αλλαγή. Πάρα πολύ ωραία. Οκ. Σας το έχω πει και άλλες φορές ότι μ' αρέσει πάρα πολύ και χαίρομαι όταν πετάγονται οι κάρτες. Γιατί θεωρώ ότι είναι ακόμα πιο δυνατό το μήνυμα. Έτσι. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Καθώς και μία συνάδελφος που παρακολουθώ στην Αμερική, μόνο έτσι κάνει τα ανοίγματά της. Έχει ένα μαγικό τρόπο να ανακατεύει τις κάρτες και πέφτουν συνέχεια κάτω. Λοιπόν, ο μάγος. Και αυτή κι αν είναι μία τεράστια αλλαγή στη ζωή σας. Γιατί θεωρώ ότι θα συνειδητοποιήσετε τη δύναμή σας. Και αυτό είναι κάτι συγκλονιστικό να συμβαίνει στη ζωή μας. Εκείνη η στιγμή που πραγματικά ανακαλύπτουμε τι δυνάμεις έχουμε μέσα μας, είναι η στιγμή που ανακαλύπτουμε τον εαυτό μας. Εδώ, έτσι, έχουμε την κάρτα Μεγάλη Αρκάνα με το νούμερο 1, 1. Ξεκινάμε λοιπόν εδώ. Και είναι πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό, γιατί εδώ έχουμε τη δημιουργία. Ετοιμαστείτε να δημιουργήσετε. Ετοιμαστείτε να κάνετε τα όνειρά σας πραγματικότητα. Γιατί ο αριθμός 1 συμβολίζει την ατομικότητα. Εσάς δηλαδή τους ίδιους και τις τεράστιες δυνάμεις που έχετε. Μέσα από τη δική σας θέληση και πρόθεση μπορείτε να πετύχετε τα πάντα. Και βεβαίως είναι μία ακόμη υπενθύμηση πολύ πολύ σημαντική ότι όσο κι αν μες στο μυαλό μας φτιάχνουμε όνειρα και σχέδια, πρέπει να έρχεται η στιγμή της υλοποίησης, να είναι χειροπιαστά δηλαδή. Έτσι, να πάρουν τα όνειρά σας σάρκα και οστά.
Και εδώ έχουμε το μάχο, ο οποίος είναι πολύ σίγουρος βεβαίως για τις δυνάμεις του και για όλα όσα θέλει να πετύχει. Και εκεί πρέπει να βάλετε τον εαυτό σας. Είναι πραγματικά μία στιγμή σημαντική, πάρα πολύ σημαντική στη ζωή σας. Είναι τεράστια αλλαγή αυτή. Πραγματικά είναι τεράστια αλλαγή. Η στιγμή της συνειδητοποίησης. Ότι εγώ μπορώ να πετύχω τα πάντα. Αρκεί φυσικά να το θέλω και να το παλέψω. Πάντα. Έτσι από το ταβάνι δεν μας πέφτει τίποτα. Πάμε να δούμε. Συμπληρωματικά τι άλλο θα δούμε. Γιατί η αλήθεια είναι ότι θα μπορούσα να σας μιλώ ώρες για αυτή την καταπληκτική κάρτα, η οποία σας λέει ότι η ζωή είναι στα χέρια σας. Και ότι έχετε τις ικανότητες, τις δεξιότητες, ό,τι απαιτείτε, το μυαλό αν θέλετε, τη σοφία, τη γνώση, να αλλάξετε ό,τι δεν σας αρέσει. Για να δω πώς μου είστε, έτσι μου είστε, πω, γιατί παιδιά. Γιατί, λοιπόν, δεν ξέρω τι γίνεται τελευταία, πάρα πολύ συχνά εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Δείχνει κόπωση, δείχνει εξάντληση, δείχνει το σημείο που μπορεί να θέλετε να παραιτηθείτε, να μην κάνετε τίποτα, τα παρατήσετε όλα. Αλλά δεν το κάνετε όμως, γιατί ψάχνετε να μαζέψετε δυνάμεις να ολοκληρώσετε κάτι. Και αυτό πρέπει να κάνετε. Είμαστε στο 9, πρέπει να πάτε στο 10 και να κλείσετε έναν κύκλο ζωής. Γιατί δεν μπορούμε να αφήνουμε υπόλοιπα, πρέπει να κλείνουμε τους κύκλους. Γιατί αν αφήνουμε υπόλοιπα, αυτά μας κυνηγούν μετά. Δεν μας αφήνουν να ηρεμήσουμε, άρα εδώ είναι μια μεταβατική περίοδο ζωής. Και αντιλαμβάνομαι τις δυσκολίες. Είναι οι πιο δύσκολες αυτές οι περίοδοι στη ζωή μας, οι μεταβατικές. Αλλά εδώ τι είπαμε, έχετε τη δύναμη, έχετε τη γνώση, έχετε ό,τι χρειάζεστε, ώστε να μπορέσετε να πετύχετε τους στόχους σας και να φέρετε σημαντικές και όμορφες αλλαγές στη ζωή σας. Μάλιστα, έχουμε και ζευγαράκι εδώ παρακαλώ. Έχουμε το ζώδιο του Ζυγού με το ζώδιο του Τοξότη. Και που μπορεί να υπάρχει και μια διαφορά ηλικίας, η αλήθεια είναι. Και να είναι λίγο πιο μεγάλη η γυναίκα. Τώρα, μπορεί να σας ενδιαφέρει κάποιος άνθρωπος έτσι που να είναι λίγο μικρότερος από εσάς. Και αντίστοιχα για τους κυρίους της παρέας. Τώρα, διλήμματα βλέπω που έχουν να κάνουν κάτι με τα οικογενειακά σας. Είστε λοιπόν σε ένα δίλημμα και πάντα είμαστε σε διλήμματα όταν πρόκειται να κάνουμε αλλαγές στη ζωή μας. Και το σκεφτόμαστε και δεν θέλουμε, όλα αυτά. Ακόμα και όταν θέλουμε πάλι βάζουμε εμπόδια. Και είναι σαν να είστε εγκλωβισμένοι μέσα σε μια κατάσταση η οποία είναι δύσκολη, την οποία έχετε καταλάβει όμως ότι δεν παλεύετε άλλο. Και μπορεί να είστε και ερωτευμένες και ερωτευμένοι, όπως σας είπα. Το θέμα είναι ότι μπορεί να έχετε να δώσετε μία μάχη, να αντιμετωπίσετε μία πρόκληση, έτσι, κάτι που σας δυσκολεύει όλο αυτό, αλλά να θυμάστε πάντα αυτή την κάρτα. Ότι έχετε τη δύναμη να τα βγάλετε πέρα. Έχω επίσης και το ζώδιο του εγώ καιρό, εκτός από το ζώδιο του Ζυγού και του Τοξότη. Τώρα, θέλω να είστε πολύ προσεκτικές, πολύ προσεκτικοί, να μην πάρετε καμία βιαστική απόφαση και να τα περνάτε όλα υπό το πρίσμα της λογικής. Γιατί μπορεί να μην είστε ερωτευμένες ή ερωτευμένοι, έτσι.
να πάρουμε τις κάρτες ως κατάσταση. Άρα λοιπόν τι έχουμε? Έχουμε τη λογική, γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες που κάνουν έτσι πράγματα που δεν τα πολύ σκέφτονται. Γι' αυτό θέλει προσοχή εκεί. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα. Κάτι υπάρχει στα αισθηματικά, έτσι, κάποιος κοιτάζει προς το μέρος σας, το βλέπετε ξεκάθαρα, αλλά βλέπω ότι υπάρχουν κάποιες δυσκολίες, δεν ξέρω, μήπως ο άνθρωπος αυτός αυτή τη στιγμή κάτι κάνει, κάτι σπουδάζει, κάτι εξετάσεις, μπορεί να έχει πάει και στο εξωτερικό, να κάνει ένα μεταπτυχιακό, κάτι, δεν ξέρω, πάντως υπάρχουν κάποια εμπόδια ανάμεσά σας, για να δούμε. Καταπληκτική κάρτα, δεν το συζητώ καθόλου. Είναι μία από τις κάρτες έτσι, μου αρέσουν πάρα πολύ. Μας γείωσε πολύ απότομα η επόμενη κάρτα. Λοιπόν, τι να κάνουμε. Αυτές είναι οι ανατροπές που έχουν τα ταρό. Λοιπόν, θέλω να έχετε, όσοι απευθύνομαι σε όσες και σε όσους από εσάς, σκοπεύετε να κάνετε ένα ξεκίνημα στη ζωή σας. Να ανοίξετε μία επιχείρηση. Να κάνετε μία δουλειά δική σας. Κάτι, έτσι, κάτι. Θέλω να είστε πάρα πολύ ρεαλιστές και επίσης το να κάνουμε όνειρα και σχέδια είναι καταπληκτικό, αλλά από μόνο του δεν αρκεί. Πρέπει να έχουμε την πρόθεση και να ξεκινήσετε, να τα δρομολογείτε, να τα κάνετε πράξη. Θεωρώ ότι το άνοιγμά σας είναι πολύ συντονισμένο στο βασικό κομμάτι αυτό της αλλαγής. Η αλλαγή είναι σε εσάς εδώ, σε αυτό το άνοιγμα. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Ότι δεν είναι ότι δεν έχετε τις ικανότητες ή δεν ξέρω τι οτιδήποτε άλλο. Είναι ίσως στους δικούς σας φόβους. Βάλτε λοιπόν έναν ρεαλιστικό στόχο και ξεκινήστε άμεσα να εργάζεστε γι' αυτόν. Και πραγματικά μπορεί να έρθει μια τεράστια αλλαγή στη ζωή σας. Η οποία αλλαγή δεν μας καθορίζεται. Έχουμε εδώ μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, η οποία μιλά και για δεύτερες ευκαιρίες ώστε να διορθώσετε λάθη του παρελθόντος, είτε απέναντι στον εαυτό σας είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Είναι μια κάρτα αφύπνισης, επανεκκίνησης, αλλαγές, οι οποίες αλλαγές ξεκινούν από μέσα σας. Και έχει τόσο μεγάλη δύναμη αυτή η κάρτα που μπορεί να σας οδηγήσει στο να βρείτε τον πραγματικό σας σκοπό σε αυτή τη ζωή. Και νομίζω ότι είστε σε ένα πολύ κομβικό σημείο στη ζωή σας και πραγματικά μπορείτε να την μεταμορφώσετε. Είναι όλο επάνω σας. Το πιο σημαντικό για μένα είναι να το πιστέψετε ότι ναι, μπορώ να τα καταφέρω. Αυτό είναι το πρώτο και πιο σημαντικό βήμα. Και τα υπόλοιπα τα χτίζουμε σιγά σιγά, βηματάκι βηματάκι. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ δυνατό άνοιγμα, γιατί το να σου λένε ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θες, να πετύχεις τα πάντα, νομίζω ότι είναι καταπληκτικό έτσι κι αλλιώς. Και κλείσαμε και με Μεγάλη Αρκάνα, με αυτή την καρμική κάρτα. Άρα λοιπόν,
Οι ενέργειες είναι ανοιχτές για εσάς και πολύ θετικές. Και εύχομαι πραγματικά να συνειδητοποιήσετε τη δύναμή σας και να έρθουν αυτές οι θετικές αλλαγές που περιμένετε στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τις δικές σας τις αλλαγές. Για να δούμε. Ή την αλλαγή, εν πάση περιπτώσει. Και μία αλλαγή καλή είναι. Ούκεν το πολλό το εφ. Μάλιστα. Οκ. Έχουμε τους εραστές της Μεγάλης Αρκάνας. Και οι εραστές φυσικά μπορεί να δηλώνουν μία σχέση, αλλά έχουν και άλλες προεκτάσεις οι εραστές και συνήθως αναφέρονται σε διλήμματα. Είναι πολύ εντυπωσιακό έτσι, γιατί είναι μία από τις κάρτες η οποία εμφανίζεται αρκετά συχνά. Και πραγματικά δεν ξέρω το λόγο. Είναι τόσο πολλά τα ηθικά διλήμματα, ώστε να εμφανίζεται αυτή η κάρτα ξανά και ξανά. Πιθανόν και να είναι. Το θέμα είναι ότι η κάρτα από μόνη της, αυτό που μπορεί να σας πει είναι ότι εδώ πιθανότατα θα βρεθείτε μπροστά σε μία επιλογή. Ίσως κάποιοι από εσάς να έχετε ήδη βρεθεί μπροστά σε αυτή την επιλογή. Δύο δρόμοι να έχουν ανοιχτεί μπροστά σας, οι οποίοι με τίποτα δεν μπορούν να ταιριάξουν μεταξύ τους. Και πρέπει να πάρετε μία απόφαση. Η κάρτα συμβουλεύει να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας. Γιατί όποια απόφαση και αν πάρετε, σίγουρα θα σας βοηθήσει στην εξέλιξή σας ως ανθρώπους. Ως άνθρωποι, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, λίγο περίεργο είναι το δικό σας το άνοιγμα. Εδώ είναι η κάρτα βάσης και είναι η δική σας κάρτα. Δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς έτσι είστε σε μία περίοδο της ζωής σας που νιώθετε να έχουν βγει στην επιφάνεια πληγές, να έχουν βγει φοβίες, κάπως έτσι να είστε σε μία περίεργη φάση ζωής. Αυτό καταλαβαίνω. Και, αυτό είναι κάτι που μπορεί να συμβεί σε όλους μας και έχει συμβεί και θα ξανασυμβεί. Αυτό που πρέπει να κάνετε σίγουρα είναι πρώτον να προσέχετε πάρα πολύ, γιατί πολλές φορές όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα δείχνει και ότι κάποιος μπορεί να προσπαθήσει να σας εξαπατήσει, να σας πει ψέματα, να σας παραπλανήσει κλπ. Και η κάρτα σας συμβουλεύει να έχετε πάρα πολύ εμπιστοσύνη, απόλυτη εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας, στη διαίσθησή σας, πιθανόν και σε κάποια όνειρα που μπορεί να δείτε. Και αναφορικά με τα όνειρα, να πω το εξής. Τα όνειρα του καθενός μας είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο της ψυχολογίας, όχι του καθενός μας, τα όνειρα γενικά. Λοιπόν, και οι ερμηνείες, οι οποίες δίνονται έτσι πάρα πολύ εύκολα, δεν αντιστοιχούν στην πραγματικότητα. Τα όνειρά μας είναι μοναδικά για τον καθέναν από εμάς και έχουν διαφορετική σημασία και διαφορετική ερμηνεία. Παραδείγματος χάριν, μπορεί δύο άνθρωποι να δουν χιόνι και ο ένας να ενθουσιαστεί και ο άλλος να στεναχωρηθεί πάρα πολύ.
Γιατί για τον έναν είναι χαρά, θα βγω, θα παίξω, δεν πάω στη δουλειά μου, δεν θα πάω σχολείο, οτιδήποτε, έτσι. Ο άλλος όμως σκέφτεται ότι εγώ είμαι πολύ φτωχός. Δεν μπορώ να έχω θέρμανση, να ανταποκριθώ σε όλο αυτό. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο προσωπικά είναι τα όνειρά μας και πόσο πολύ πρέπει να μένετε στο συναίσθημα που σας περνάει κάθε όνειρο. Ποιο είναι αυτό το πρώτο πράγμα που νιώθετε όταν ξυπνάτε και το θυμόσαστε? Εκεί θα μένετε και εκεί θα εστιάζετε και έτσι θα ερμηνεύετε τα όνειρά σας. Κλείνει η παρένθεση. Εδώ λοιπόν προσοχή. Πάμε. Παιδιά, μεγάλο πάρτι βλέπω εδώ στο δικό σας το άνοιγμα. Έχουμε ένα λιοντάρι, ένα παρθένο, έχουμε και ένα δίδυμο. Οκ, πάρτι πραγματικό. Λοιπόν, μάλιστα, τι αντιφατικές καρτούλες είναι αυτές ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ? Ένας χαμός γίνεται. Νομίζω βεβαίως ότι αυτός ο χαμός προφανώς γίνεται μέσα σας. Γιατί μας το δήλωσαν άλλωστε και 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα αυτό. Κάποιες από εσάς νιώθετε σαν να είστε σε έναν διαρκή πόλεμο. Μάχη. Σαν να είστε υπό πολιορκία. Πιθανότατα προσωπικά ίσως για κάποιους από εσάς. Στη ζωή σας να υπάρχουν 3 άνθρωποι. Δεν εννοώ ότι είστε με 3 σε σχέση, έτσι. Αλλά μπορεί να είναι προηγούμενες σχέσεις. Είπαμε, Λέων, Παρθένος, Δίδυμος. Και αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα είναι ότι έχετε αυτόν τον άσο στο άνοιγμά σας. Και αυτός ο άσος, όπως όλοι οι άσοι στην Ταρό, είναι δώρα και είναι ανοίγματα που γίνονται στη ζωή μας, ευκαιρίες που μας παρουσιάζονται. Και η συγκεκριμένη ευκαιρία είναι εξαιρετική γιατί έχει σταθερότητα, γιατί έχει ασφάλεια, γιατί έχει σιγουριά. Αργές εξελίξεις, αλλά σταθερές. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί τα πεντάκτηνα είναι και κάρτες θεμελίωσης. Και όσον αφορά το οικονομικό κομμάτι, κάτι πάρα πολύ καλό έχετε να περιμένετε. Πάρα πολύ καλό. Τώρα, αναφορικά με τους ανθρώπους που σας είπα, δεν βλέπω κάποια εξέλιξη. Ίσως για κάποιους, για κάποιες το καινούριο ξεκίνημα να είναι με κάποιον δίδυμο. Οκ. Ή, εν πάση περιπτώσει, για να μην μένουμε στα ζώδια, γιατί εγώ απλές αναφορές κάνω, να δώσω 2 χαρακτηριστικά. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που περισσότερο εστιάζει στο μυαλό, στη λογική. Έτσι, αυτό είναι ξεκάθαρο. Δεν έχει δηλαδή την τρυφερότητα ενός υπότη κούπα, καμία σχέση. Ούτε το πάθος που έχει ο υπότης μπαστούνι. Εδώ έχουμε μυαλό, έχουμε έναν άνθρωπο που μπορεί να γίνεται και προκλητικός πολλές φορές, λεκτικά, γιατί το απολαμβάνει πάρα πολύ αυτό. Και φυσικά πάντα θέλει το μυαλό του να το διεγείρει ο άλλος, η άλλη. Έτσι, αυτό είναι πολύ σημαντικό, αυτό το παιχνίδι του μυαλού για τον συγκεκριμένο ή τη συγκεκριμένη, για να φύγουμε από τα ζώδια, γιατί δεν μπορεί τα ζώδια να ταιριάζουν σε όλους σας. Πάμε να δούμε παρακάτω, τι άλλο θα δούμε. Αλλά εγώ περισσότερο σας λέω, πιστεύω ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με κάτι οικονομικό, επαγγελματικό. Δεν θα τη γλιτώσετε την αγάπη. Εδώ, δεύτερη φορά ανοίγουμε τη σελήνη στο άνοιγμά σας. Με τη διαφορά όμως ότι στην κυρία Λένορμαν, έτσι, βάζει και την προέκταση αυτή της αγάπης, του έρωτα. Λοιπόν, κάποιος που σας αγαπάει πολύ, να ξέρετε, πιστεύει ότι το ότι δεν είστε μαζί είναι κάτι το οποίο θα περάσει.
και ότι όλα θα αλλάξουν προς το καλό. Μπορεί να έχετε μήνυμα, μπορεί να έχετε ένα δώρο, μπορεί να έχετε ένα τηλέφωνο, μπορεί να έρθει ένα έγγραφο που περιμένετε, μία απάντηση, κάτι θα αρχίσει να κινείται και να κινείται και πολύ έντονα. Και από την ώρα που θα αρχίσει να κινείται, θα είναι μετά διαρκής η κίνηση, να ξέρετε. Μάλιστα. Έχουμε ένα ζευγάρι εδώ, έχουμε το ζώδιο του ζυγού, το ζώδιο της Παρθένου, δεύτερη φορά παιδιά στο άνοιγμά σας, και με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος περνά άγρυπνες νύχτες, σκέφτεται, πιθανότατα το χωρισμό σας, έτσι. Μπορεί εδώ να είναι ο ίδιος άνθρωπος, αλλά επειδή δεν βλέπω κάτι τρελό να πω wow, ok, εγώ θέλω περισσότερο να εστιάσουμε, γιατί το άνοιγμά μας αναφέρεται σε αλλαγές τις οποίες εσείς περιμένετε και επιθυμείτε στη ζωή σας. Οπότε εκεί θέλω να εστιάσουμε και πάμε να δούμε αυτό το κομμάτι. Μάλιστα, παιδιά, πολύ σπαθί έχουμε εδώ, δηλαδή έχουμε το ζευγάρι, βασιλιάς και βασίλισσα σπαθί, και έχουμε το ζώδιο του υδροχόου. Τώρα, το θέμα είναι ότι καθαρή απάντηση δεν έχω πάρει, δεν ξέρω, υπάρχει ένας πανικός, δεν υπάρχει ηρεμία. Και όταν δεν υπάρχει ηρεμία, τα πράγματα γίνονται δύσκολα. Για όλους, πραγματικά όμως. Και προσπαθώ και να δω τι γίνεται και δεν μπορώ να έχω απάντηση. Λοιπόν, νομίζω ότι οι κάρτες σας στέλνουν το μήνυμα ότι πρέπει να χαλαρώσετε λίγο. Κάπως, να μπορέσετε. Ίσως είστε πάρα πολύ τσιτωμένες, έτσι, στην πρίζα που λέμε. Αυτό λίγο κάπως πρέπει να το χαλαρώσετε, πρέπει να βγείτε έξω, πρέπει να περάσετε όμορφα, πρέπει να νιώσετε ευγνωμοσύνη για όλα όσα έχετε. Εγώ θεωρώ ότι θα έρθουν αυτά τα καλύτερα οικονομικά στη ζωή σας. Μου δηλώνετε με 2 κάρτες και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει εσείς, όσοι το επιθυμείτε φυσικά, να κάνετε ξεκαθάρισμα μέσα σας. Είναι λίγο ανακατεμένα πολλά πρόσωπα. Και αυτό, έτσι, είναι δύσκολο να το διαχειριστούμε. Πρέπει να κάνετε εσείς τα ξεκαθαρίσματά σας, ώστε να μπορέσει να ξεκαθαρίσει και το τοπίο για εσάς, γενικότερα στη ζωή σας. Άρα καθόλου τυχαία δεν εμφανίστηκαν οι εραστές ως πρώτη κάρτα στο δικό σας άνοιγμα, που μιλά για ηθικά διλήμματα και για επιλογές. Εγώ θα βάλω μέσα και τα ξεκαθαρίσματα, γιατί στο άνοιγμά σας είχαμε και βασίλισσα σπαθί και βασιλιά σπαθί. Άρα αυτά, έτσι, θέλουν ιδιαίτερη προσοχή. Εσείς θα γίνετε η αλλαγή που περιμένετε. Αυτό θεωρώ. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε για τη δική σου αλλαγή. Αρχιέρεια. Εδώ έχουμε αποκαλύψεις. Μπορεί κάποια πράγματα τα οποία να μην τα καταλαβαίνετε απόλυτα ή να σας τα έχουν κρύψει κιόλας, έτσι, και αυτό το σενάριο είναι πολύ πιθανόν να αποκαλυφθούν τώρα. Εδώ έχουμε το ιερό θηλυκό, Divine Feminine. Έχουμε μία κάρτα που φέρνει ωριμότητα, που φέρνει σοφία και παθητικότητα, μπορώ να πω. Έτσι, και αυτό. Το οποίο κάποιες φορές στη ζωή μας είναι απολύτως απαραίτητο.
Έρχεται εδώ η κάρτα να υπενθυμίσει σε όσους από εσάς, σε όσες δεν το έχετε έτσι κατά νου, έντονα, ότι είναι οι δυνατότητες που έχετε οι ψυχικές πάρα πολλές και πρέπει να τις χρησιμοποιείτε για το δικό σας το καλό. Κοιτάξτε το λίγο, αφουγκραστείτε το μέσα σας, γιατί μπορεί να έχει πάρα πολλά να σας πει. Ένας χαμός έγινε, παιδιά, έρχονται χρήματα στη ζωή σας. Έχω το ζώδιο εδώ της Παρθένου και εδώ έρχονται χρήματα. Ή από κληρονομιά είναι, ή σας τα χρωστάνε, ή οικογενειακή επιχείρηση είναι, έτσι, πάντως κάτι γίνεται, κάτι πολύ θετικό στα οικονομικά σας και γενικότερα οικονομικό-περιουσιακά σας. Γιατί, παιδιά μου, είστε έτσι, σας παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί βασανίζεστε? Άγρυπνες νύχτες, σκέψεις ατέλειωτες, δεν ωφελεί. Και επίσης η κάρτα λέει ότι η κατάσταση δεν είναι τόσο χάλια όσο τη νομίζετε. Προσπαθήστε λίγο να το ηρεμήσετε αυτό, γιατί εξαντλείστε και ψυχικά και σωματικά. Όσοι και όσες είστε εδώ, που εύχομαι κανένα σας να μην είναι εδώ. Και αυτοκίνητο θα αγοράσετε και ταξίδι θα πάτε και δεύτερη φορά το ζώδιο της Παρθένου. Τι γίνεται ρε παιδιά? Χαμός γίνεται παιδιά, χαμός. Λοιπόν, έχετε να πάρετε μια σημαντική απόφαση που σας βάζει σε δίλημμα. Όμως, βλέπω και ξαναβλέπω εξαιρετικά οικονομικά ρε παιδιά σε εσάς. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου, έτσι. Μπορεί να υπάρχει μοναχικότητα, ναι, το βλέπω ξεκάθαρα, έτσι, ξεκάθαρα όμως. Γιατί κάποιοι από εσάς ερωτευτήκατε, αγαπήσατε κάποιον άνθρωπο που είτε είναι μακριά, έτσι, χιλιομετρική απόσταση, μπορεί και σε ξένη χώρα, και που δεν μπορείτε να είστε μαζί. Το βλέπω, νιώθετε συναισθηματική ανασφάλεια και αυτό σας στεναχωρεί πάρα πολύ και το καταλαβαίνω, όμως αυτή τη στιγμή το βάρος και η αλλαγή είναι στα οικονομικά σας. Και αν θα έρθουν αυτά τα υπέροχα οικονομικά, όπως τα έχουμε δει μέχρι εδώ, τότε θα έρθουν άλλες ισορροπίες. Μια ευχή σας πραγματοποιείται. Αρκεί να εργαστείτε για αυτήν, έτσι, δεν είναι απλά μια ευχή που την κάνατε και θα πραγματοποιηθεί. Θέλει για να μπορέσεις να δρέψεις τους καρπούς των κόπων σου, αυτά τα υπέροχα χρυσά στάχια, εννοείται ότι πρέπει να εργαστείτε. Δηλαδή σας το λέω έτσι, καταπληκτικό, έρχεται ξανά και ξανά και ξανά, με τόσες πολλές διαφορετικές κάρτες. Εδώ έχω ό,τι χρειάζομαι, από υλικά αγαθά εννοώ, καταπληκτικό. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε, αυτή είναι μια μεγάλη αλλαγή, δεν το συζητώ καθόλου. Λοιπόν, δίπλωσε η καρτούλα, είναι ίδια με την κάρτα βάση σας, μόνο που εδώ είμαστε σε άλλη ταρό, είναι η μετά. Και όπως βλέπετε ο άνθρωπος δεν είναι πλέον αδρανής. Εδώ παίρνει το ξύφος να το σκοτώσει αυτόν τον δράκο. Αυτό ακριβώς είναι που πρέπει να κάνετε. Δεν το πιστεύω ότι δίπλωσε τυχαία η κάρτα, ήταν το μήνυμα. Ότι πρέπει αυτό να το σταματήσετε. Για σας φυσικά και όσοι θέλετε, εννοείται πάντα, έτσι. Αλίμονο. Κάτι ψεύτικο, κάτι αρνητικό στη ζωή σας γκρεμίζεται. Μπορεί να έχει να κάνει και με αυτές τις αποκαλύψεις που σας είπα αρχικά. Και έρχεται κάτι πάρα πολύ ωραίο στη ζωή σας, παιδιά.
Κάτι αληθινό. Κάτι αληθινό. Καθόλου δεν αποκλείω το ενδεχόμενο. Κάποιοι να χωρίσετε. Και ακολούθως, αφού συνέρθετε από αυτό το γκρέμισμα και συνειδητοποιήσετε πόσο ελεύθεροι πια είστε, είναι πολύ λογικό να έρθει και αυτό, μία πολύ όμορφη σχέση. Για να δούμε. Βασίλισσα Σπαθή, το ζώδιο του ζυγού εδώ, λογική και εδώ. Υπέροχη και εξαιρετική κάρτα για να κλείσουμε το άνοιγμά σας. Πραγματικά αυτή είναι μια ευλογημένη αλλαγή στη ζωή κάθε ανθρώπου και σας το εύχομαι ολόψυχα. Είναι η νηνεμία μετά την τρικυμία. Είναι έτσι μετά την καταιγίδα πιάνω λιμάνι, πιάνω στεριά και νιώθω ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά, γαλήνη, αρμονία. Έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες η κάρτα. Θεωρώ ότι εσείς κυρίως έχετε το οικονομικό κομμάτι, σας το είπα, είναι ξεκάθαρο και δηλώθηκε με πολλές κάρτες. Επίσης έχετε ίσως και έναν χωρισμό, κάποιες από εσάς, αλλά μέσα από όλο αυτό θα έρθει στη ζωή σας κάτι καινούριο, το οποίο θα είναι πραγματικά ευλογημένο και θα σας φέρει τόσο θετική διάθεση, τέτοια ηρεμία στη ζωή σας, που θα είναι σαν να έχετε ξαναγεννηθεί. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.